Εγώ δουλεύω όλη μέρα και σκάλασα τώρα να βάλω βενζίνη. Αρνείσαι να μου πουλήσει. Δεν μπορεί να βάλει παιδιά η από κάτω το κλείνει ή κλείσει εντελώς το μαγαζί και μαζεύει μία ή μην βάζει βενζίνα. Γιατί μας έχει μία ώρα εδώ και περιμένουμε. Μάχη για λίγα λίτρα βενζίνης. Προστριβές οδηγών για τη σειρά προτεραιότητας μέσα σε ουρές χιλιόμετρων. Ένταση μεταξύ οδηγών και πρατηριούχων. Μπορεί να ξέρει τι απόθεμα έχει μέσα στη Μεσσηνή. Να σου πει ότι φτάνει για 10-20 από τη Βίνα. Σοβαρευτείτε ρε Έλληνες. Σοβαρευτείτε ρε Έλληνες. Ξύλο και επεισόδια στο λιμάνι του Ηρακλείου. Οι ιδιοκτήτες φορτηγών αυτοκινήτων προσπάθησαν να εμποδίσουν αγρότες να βάλουν στα πλοία νταλίκες φορτωμένες με προϊόντα. Στην Αθήνα όλη τη νύχτα και σήμερα το πρωί οι απελπισμένοι οδηγοί που έβλεπαν τα ρεζερβουάρ τους να στεγνώνουν έσπευδαν ακόμα και με μπιτόνια ή και πλαστικά μπουκάλια να βάλουν λίγη βενζίνη και να μην μείνουν στο δρόμο. Από χθες το βράδυ που δουλεύω, που είμαι στο Καραμαγκά, μέχρι εδώ πέρα που έρχομαι Κερατσίνη, Πειραιά, μέχρι δεν υπάρχει τίποτα. Και ήρθα και βρήκα εδώ στον Τραχάμι. Οδύσσια για λίγα λίτρα βενζίνης. Βρισκόμαστε στον Άγιο Δημήτριο, ίσως το μοναδικό πρατήριο το οποίο είναι ανοιχτό στη Νότια Αττική αυτή τη στιγμή. Και οι οδηγοί που βλέπετε εδώ σχηματίζουν μια ουρά που ξεπερνά το 1 χιλιόμετρο. Πολλοί από αυτούς ψάχνουν από τις 7.30 το πρωί να βρουν έστω και λίγα λίτρα βενζίνης να γεμίσουν το ρεζερβουάρ τους. Στάθηκαν όμως άτυχοι. Και τώρα, σε αυτή την τεράστια ουρά που έχει σχηματιστεί εδώ, περιμένουν ακόμα και 3 ώρες για να φτάσουν μπροστά από την αντλία του πρατηρίου. Παλαιό Φάληρο, Γλυφάδα, Ελληνικό, Αργυρούπολη. Δεν υπάρχει τίποτα απολύτως. Πολλοί εκτός από τα ρεζερβουάρ τους φρόντισαν να γεμίσουν μπιτόνια, μπουκάλια με νερό, ακόμη και κουβάδες. Τέλος και αμόλυτη! Πώς θα κλείστο! Τι στο μαγαζί! Παιδιά τελειώσαμε, δεν έχει άλλη! Στα Ιωάννινα το 95% των πρατηρίων έχουν μείνει από βενζίνη. Στα ελάχιστα πρατήρια που ανεφοδιάστηκαν χθες έχουν σχηματιστεί τεράστιες ουρές. Το μοναδικό που υπάρχει, νομίζω. Πάω Αθήνα και πρέπει να το φάρω. Και στη Θεσσαλονίκη όλη τη νύχτα και σήμερα το πρωί οι οδηγοί αναζητούσαν μάταια όμως λίγη βενζίνη. Μπιτονάκια στο χέρι. Ναι, έμεινε το αμάξι και ήρθα να βάλω βενζίνη. Στο νομό Αχαΐας οι αντλίες στέγνωσαν και είναι χαρακτηριστικό ότι οι πρατηριούχοι δέχονται συνεχώς κλήσεις ακόμη και από την αστυνομία αλλά και το ΕΚΑΒ, χωρίς όμως να μπορούν να τους εξυπηρετήσουν. Έχω έρθει από τις 12 παρά 10 και είναι 1 και 10 και δεν έχω εξυπηρετηθεί και ούτε πρόκειται να εξυπηρετηθώ. Στο Ναύπλιο το πρόβλημα είναι πολύ μεγάλο. Όλα τα πρατήρια είναι κλειστά. Μόνο ένα ήταν ανοιχτό νωρίς το πρωί, το οποίο διέθετε λίγο πετρέλαιο. Οι οδηγοί αρχίζουν να σταθμεύουν τα αυτοκίνητά τους και να μην μπορούν να μετακινηθούν. Και οι κερδοσκόποι τρίβουν τα χέρια τους. Μετά το 1 ευρώ και 60 λεπτά την αμόλυβδη χθες στο Ρέθυμνο, σήμερα 1 ευρώ και 50 λεπτά στην Τρίπολη. Όσο για τις δικαιολογίες. Με την άνοδο των τιμών του πετρελαίου, το επόμενο φορτίο που θα έρθει δεν θα φτάνει με αυτές τις πράξεις να το αναπληρώσω.